Ελλάδας. Στον κόσμο όλων αυτών, ένας είναι ο τόπος που διαφέρει. Είναι η δικιά μας η Ελλάδα, ο τόπος που μας γέννησε. Μοιάζει ένα μικρό ευάλωτο κοριτσάκι, που στους ώμους της κουβαλάει μια μακροχρόνια ιστορία και ένα πολιτισμό. Είναι τιμή μας λοιπόν να είμαστε υπερήφανοι. Η ομορφιά της ξεπερνάει την ωραία Ελένη, η εξυπνάδα της ξεπερνάει τον Πυθαγόρα, η σοφία της ξεπερνάει τον Πλάτωνα και η πονηριά της την πονηριά του Οδυσσέα. Κάθε βράδυ κοιμόμαστε με την εικόνα της. Όλοι θέλουμε να την αγκαλιάσουμε και να την ασφαστούμε, αλλά δυστυχώς πρακτικά είναι αδύνατο. Τα βουνά της είναι οι μύες της, οι παιδιάδες της είναι τα οστά της, οι λίμνες στα ποτάμια και οι θάλασσες στα μαλλιά της και εμείς είμαστε η ψυχή της. Σε τούτον εδώ τον τόπο αναπτύσσεται και ένας πολιτισμός που είναι θαυμαστός από όλους τους λαούς και μια ιστορία γνωστή σε όλους. Όταν τρέχει, πολλοί θέλουν να τη σταματήσουν για να μην βγει ξανά πρώτη. Μοιάζει και είναι συνέχεια στην κορυφή, γιατί στα αλήθεια εκεί βρίσκει. Η αγάπη μας για εκείνη της δίνει το κουράγιο να συνεχίσει να μας προσφέρει και να μας μεγαλώνει. Η Ελλάδα είναι αγάπη, η Ελλάδα είναι πολιτισμός, η Ελλάδα είναι ένα άσαλευτο συναίσθημα, η Ελλάδα είναι η πατρίδα μας. Η Ελλάδα είναι ένα μικρό αστέρι που έπεσε στη γη, γεμάτο λουλούδια και πεταλούδες που του φαντάζει ένα μικρό παράδεισο. Και φοβούνται να ακούν της καρδιάς τους τον έντονο χτύπο. Ό,τι μπορούν να θυμηθούν και σε εμάς να διηγηθούν είναι η παλιά η εποχή τότε που ήταν ζωντανή. Διψούν για μία αγκαλιά στη δύση της ζωής τους, ένα χάδι, μια παρηγοριά βάλσαμο της ψυχής τους. Είναι σκληρά τα γυρατιά και όποιος τα βιώνει νιώθει τεράστια μαχαιριά στα στήθη των πληγώνει. Τιμή λοιπόν στα γυρατιά που τόσο την αξίζουν, φροντίδα, αγάπη και χαρά όλοι να τους χωρίζουν. Το Θεημαλώνου. Η Ήρα στεναχωρήθηκε και μετά όσο ο Δίας έκανε, λυπήθηκε. Ο Δίας όλες τις θέσεις κοιτάζει και η Ήρα μαζί του νευριάζει. Τη στέτιδα στο χέρι πιάνει και την Ήρα εγκεφαλικό την πιάνει. Φωνή βάζει τότε δυνατή, που ξεπερνάει ακόμα και του Δία την βροντί, ο εκβιασμός του. Δεν την τρομάζει και από τα μάτια της ούτε ένα δάκρυ δεν στάζει. Ο ύφος τους, που τη φωτιά μυρίστηκε, να σώσει τη μητέρα του σοφίστηκε. Έτσι λοιπόν, με βήμα γοργό, ανεβαίνει στον όλυπο τον ψηλό, κρασί αμέσως τους δίνει. Προσπαθεί να το ζεστάνει. Στην κάμαρα ανεβήκανε και τα παιδιά τους να γλυντάνε αφήκανε. Οι 12 μεταξύ τους κοιτάζονται και λένε «Αχ, Δία τυχερέ και της Ήρας αγιάτρεψε καημένη». Να ευχαριστήσω την ποιήτρια και τη διοργανώτρια του διαγωνισμού, κυρία Ανδρομάχη Διαματοπούλου Φιλιππίδου και τον Πολιτιστικό Σύλλογο το Κάστρο, οι οποίοι μέσα από αυτό το διαγωνισμό έδωσαν την ευκαιρία σε εμάς τους μαθητές να εκφραστούμε με έναν από τους πιο ωραιότερους τρόπους, την ποίηση. Ξέρετε, σε αυτή την εποχή που όλοι και όλα μας πιέζουν, για μένα είναι μια διέξοδος που με κάνει να ταξιδεύω παρέα με το χαρτί μου, γράφοντας πάντα χιουμοριστικά πείματα. Γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης το σχολείο μου, το Γυμνάσιο Αγίου Βασιλείου Πατρών και την καθηγήτριά μου, κυρία Μίνα Κουρούκλη, για την πρότασή της να πάρω μέρος σε αυτό το διαγωνισμό. Ακόμη θα ήθελα να ευχαριστήσω μια φίλη μου, την Αρετή, η οποία μου έδωσε την ιδέα να γράψω το πρώτο μου ποίημα και φυσικά την οικογένειά μου. Τέλος, θα ήθελα να αφιερώσω το βραβείο και το ποίημα μου στα παιδιά με δυσλεξία. Γιατί και εγώ όταν έμαθα ότι έχω δυσλεξία, έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου. Και όπως και άλλα παιδιά φαντάζομαι. Γι' αυτό πίστεψα ότι όλα θα ήταν δύσκολα από εδώ και πέρα για μένα. Όμως έκανα λάθος. Για να γελάσουμε μαζί, εσείς και εγώ. Εγώ από την ξακουστή Πάτρα για τα λουκούμια και την τετούρα ήρθα εδώ να συναντήσω εσάς, ανθρώπους με κουλτούρα. Ευχαριστώ πολύ. Μα μόνο μια μελωδία ξέρει να τραγουδεί. Να είναι φρουρός στα όνειρά μου και προστάτη στα βήματά μου. Μα δεν άκουσα τι είχε να μου πει, έκανα λάθος, ήταν ένα πάθος. Έχασα τα πάντα σε μια στιγμή. Είπα πως θα έρθει να με βρει, μα χάθηκε για λίγο στη σιωπή. Γλυκός αέρας χάιδεψε στα αυτιά μου. Είδα εκείνο πλάι μου και τότε ήξερα πως θα είναι πάντα εκεί. Μου είπε με την καρδιά και όχι με τη λογική. Γιατί θα έρθει η στιγμή που δεν θα είναι κάποιος εκεί και να συμβεί τη σωστή διαδρομή. Αυτή είναι το αγγέλιο μου συμβουλή.
Ελλάδα, χρυσός ο ήλιος του ουρανού, γλυκές οι αναμνήσεις του φωτός, κερί αναμένο η καρδιά, της θάλασσας τα κύματα είναι η ομορφιά. Το Αιγαίο το πέλαγο κοιτάζω και την Ελλάδα που θαυμάζω. Το μπλε σεντόνι της θαλάσσης που στρώνεται στο πέρατα της πλάσης. Κι όταν ο ήλιος σου προβάλλει, χρυσοκόκκινος λαμπρός, δεν υπάρχει χώρα άλλη που να έχει τόσο φως. Και αφού περάσω χίλιες αμμουδιές, από θάλασσες πλατιές, μια γλυκιά ανάμνηση φέρνω στο νου, την ομορφιά του τόπου αυτού. Τα περίφωνα βουνά στέκουν αγέροχα ψηλά, αφήνω τα χέρια μου ανοιχτά και ξαναπετώ αληθινά. Σ' ένα δύσβατο μονοπάτι περπατώ και τη συνέχεια του δρόμου αναζητώ. Χάνεται μέσα στην ερημιά η ελπίδα μου για προβλήματα πολλά. Διασχίζοντας πορεία μακρινή και ακούγοντας μια δύστιχη κραυγή, ψάχνω να βρω το φως της Ελλάδος καημούς. Κι αν η Ελλάδα έχει προβλήματα, ας της δώσουμε τα σήματα για να πάει μπροστά και να λάμψει ξανά. Όπως ο ήλιος του ουρανού, η θάλασσα του καλοκαιριού. Τόσο όμορφα, τόσο μαγικά, για να αναστηθούμε ξανά. Έτσι οι επίορκοι θα αποκαλυφθούν και οι εργατικοί θα αναδειχθούν. Θα ζήσουμε όλοι μαζί, ειρηνικά για μια ζωή. Και όλοι οι τάσοι που είστε εδώ, θερμά συγχαρητήρια. Να είστε περήφανοι για αυτή την κυρία και να είναι και αυτή για τη στήριξη που έχει από εσάς. Σεβασμιότατε, κυρία Δήμαρχε. Πολιτιστικός Σύλλογος στο Κάστρο, όλοι όσοι είσαστε εδώ. Ονομάζομαι Αγάπα Ελένη και εκπροσωπώ το 2ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Σαν εκπαιδευτικός θέλω να μιλήσω με 2 λόγια των δασκάλων μου. Ο αείμνηστος Κακριβής έλεγε πως τα παιδιά, η παιδεία είναι σαν ένα φωσάκι έτσι ακριβώς, που ανάβει το μυαλό του δασκάλου και του μαθητή. Ένα φωσάκι που αλληλεπιδρά και γίνεται φλόγα. Ο αείμνηστος, ομότιμος καθηγητής, που θέλω να ακουστεί το όνομά του σήμερα εδώ, της νεοελληνικής γλώσσας στο παιδαγωγικό του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, ο πεφωτισμένος και μοναδικός Χρήστος Τσολάκης, που έφυγε πριν λίγες μήνες, και είναι μεγάλη απώλεια για την ελληνική εκπαίδευση, έλεγε πως το μυαλό του παιδιού δεν είναι δοχείο να το στριμώχνεις με άχρηστες γνώσεις, αλλά ένα σπίρτο για να το ανάψεις και με αυτό να χτίσεις αστήρευτες δυνάμεις που θα απελευθερώσουν το δημιουργό και το δημιουργικό μυαλό του ανθρώπου στο μέλλον. Έτσι λοιπόν όλοι εσείς οι συντελεστές αυτής της υπέροχης εκδήλωσης είστε ένα σπίρτο για μας και δώσατε ένα έναυσμα να ανοίξει το παράθυρο της τάξης μας και από μέσα να βγουν 19 χαρούμενες και δημιουργικές ψυχές και να πετάξουν με τα έργα τους μέχρι εδώ. Εγώ, οι μαθητές μου, ο διευθυντής του σχολείου, ο κ. Δουτάκης Αρχοντής, που μας βοήθησε με πολύ μεγάλη χαρά και προθυμία, όλοι οι συνάδελφοι, αλλά και οι συνάδελφοι της ενισχυτικής διδασκαλίας, η οποία βοήθησε τους μουσουμανόπαιδες μαθητές μου να συντάξουν τα ποίηματά τους, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, κυρία Ανδρομάχη, για αυτή τη διάκριση και ευχόμαστε, θα σας θυμίσουμε και εμείς με το σχολείο μας και ευχόμαστε με το καλό να συνεχίσετε αυτή την υπέροχη πορεία. Συγχαρητήρια. Σας σκίζει τον ουρανό σαν αγροντά. Έχει πολύχρωμα φτερά και πετάει μόνο στα ανοιχτά. Στον ήλιο χαμογελά και στο σκοτάδι ξεφυσά. Είναι ατρόμητο με θάρρος και ο φόβος κάνει βάρος. Το μικρό μου καναρίνι έζησε πολλά, περιπέτειες και ιστορίες από τα παλιά. Άλλοτε σε ζούγκλες, άλλοτε σε καράβια και άλλοτε σε ναυάγια. Κι ας είναι το θροδά, απ' έξω σαν ψυχή δεν ατρώμε του άνδρα και που μέσα σαν κραδιό μικρού παιδιού. Όμως μια στιγμή που γέρασε γι' αυτό, πήγε σε ένα τόπο γεμάτο φως. Πήγε να πετάξει, μα ξέχασε πως είχε πια γεράσει. Πέφτει ξαφνικά και πέθανε μοναχικά.